δεσμευτούν να μας πούνε τι απαντήσεις θα πάρουμε, να σας ενημερώσουμε και να δούμε αν βγαίνει πώς κάνουμε και μια πορεία. Όλοι μαζί, με όλα τα παιδιά μας κάνουμε μια πορεία. Εντάξει. Και κάτι άλλο. Να μιλήσουμε λίγο για το καθηκοντολόγιο. Συνάδελφοι τραυματιοφορείς, το καθηκοντολόγιο μας είναι να μεταφέρουμε ασθενείς. Υπάρχουν συνάδελφοι σε πολλά νοσοκομεία που κάνουν αλλόδια καθήκοντα και διάφορα άλλα. Αυτά από μόνοι σας, οι μελές επιτροπής και η Πανελλήνια Ένωση Τραυματιοφορέων να προσπαθήσουν να σταματήσουν. Υπήρχε από ένα νοσοκομείο, το Αρεταίο, υπάρχει συνάδελφος που δεν ξέρω αν είναι σήμερα εδώ, τους βάζουμε και κάνουν όλες τις δουλειές. Βοηθούν νοσηλευτή, βοηθούν θαλάμου, τραυματιοφορέα, εργάτη, απαράδεκτα αυτά. Μόνοι σας, μόνο μεταφορά ασθενών, τίποτα άλλο. Αυτό θα το πούμε και στον Υπουργό απάνω και πρέπει να ξεκαθαρίσουν τις θέσεις τους. Λοιπόν, θα πάμε απάνω για να περιμένουμε τις απαντήσεις.